Η ανικανότητα ή η αισθητική δυσλειτουργία είναι ένα πρόβλημα που όλοι θα ήθελαν να αποφύγουν. Ωστόσο, κάθε χρόνο ο αριθμός των ανδρών που πάσχουν από σεξουαλική ανικανότητα μόνο αυξάνεται. Οι γιατροί ορίζουν τη αισθητική δυσλειτουργία ως την αδυναμία επίτευξης έντασης στο πέος. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, κάθε πέμπτος άνδρας κάτω των 40 ετών αντιμετωπίζει προβλήματα στήσης και κάθε δεύτερος άνδρας μετά τα 40 έτη. Η αδυναμία σεξουαλικής επαφής επηρεάζει αρνητικά τη σωματική και ψυχική υγεία του άνδρα και επίσης οδηγεί σε προβλήματα στην οικογένεια. Οι συνέπειες της ανικανότητας μπορεί να είναι πολύ δυσάρεστες, από στηρότητα έως σοβαρές ψυχικές διαταραχές και σκέψεις αυτοκτονίας. Ευτυχώς, Ευρωπαίοι επιστήμονες έχουν δημιουργήσει ένα μοναδικό φάρμακο για την αποκατάσταση της ανδρικής στήσης. Ονομάζεται Big Hunter. Το Big Hunter είναι ένας φυσικός βιοενεργοποιητής της ανδρικής δύναμης σε οποιαδήποτε ηλικία. Σε αντίθεση με τα συνθετικά φάρμακα, έχει μια εντελώς φυσική σύνθεση. Το Big Hunter δεν έχει αντενδείξεις και επομένως ο καθένας μπορεί να το πάρει. Το Big Hunter αποκαθιστά την παραγωγή τεστοστερόνης και βοηθά στην ομαλοποίηση της libido. Η σεξουαλική επιθυμία αυξάνεται, η στήση γίνεται ισχυρότερη, η σεξουαλική επαφή γίνεται μεγαλύτερη και ο οργασμός γίνεται πιο δυνατός και εντυπωσιακός. Όταν χρησιμοποιείται σωστά, το Big Hunter έχει συσσωρευτικό αποτέλεσμα. Αυτό σημαίνει ότι τα αποτελέσματα θα διαρκέσουν για πολλά χρόνια. Δεν θα χρειάζεται πλέον να ανησυχείτε για αποτυχίες στο κρεβάτι. Το σεξ θα είναι μακρύ και ευχάριστο και η σύντροφός σας θα είναι απόλυτα ικανοποιημένη. Το Big Hunter είναι ένα πιστοποιημένο προϊόν που συνιστάται για χρήση από πολλούς Ευρωπαίους ουρολόγους. Η αποτελεσματικότητά του έχει επιβεβαιωθεί από κλινικές μελέτες. Το Big Hunter θεραπεύει τη αισθητική δυσλειτουργία ακόμη και σε περιπτώσεις όπου άλλα φάρμακα αδυνατούν να το κάνουν. Όλο και περισσότεροι ασθενείς μιλούν για την αποκατάσταση της ανδρικής δύναμης με τη βοήθεια του Big Hunter. Οι άνδρες και οι σύντροφοι τους αφήνουν θετικά σχόλια στην επίσημη σελίδα του προϊόντος και μοιράζονται επίσης τις ιστορίες τους στα κοινωνικά δίκτυα. Φροντίστε τη σεξουαλική σας υγεία. Μην αγνοείτε τα πρώτα σημάδια ανικανότητας. Κάντε μια επιλογή υπέρ της πρόληψης, της ασφαλούς και αποτελεσματικής θεραπείας. Για να αποφύγετε τις απομιμήσεις, αγοράστε το Big Hunter μέσω επίσημης κλήρωσης από τον κατασκευαστή. Ο σύνδεσμος βρίσκεται στην περιγραφή κάτω από το βίντεο.